σου πούλησα ρε. Τι έχω φτιάξει. Ευτυχώς είναι ακόμα στο μάμο σκύλα. Προλαβαίνω. Άμα είναι να την πάρεις είσαι ο partner, φίλε. Φίλε, θα μπουν κανονικά μπροστά. Παίζει, αλλά εκεί. Κάτα! Ρώτα, ρώτα. Είναι μικρός, δεν είναι απλά... Όλο στο φως πάει ο Γιώργος και δεν φαίνεται. Τώρα φαντάζομαι να πάει έτσι. Έτσι με την είδα. Και εγώ θα σταματήσει πριν.